Εδώ είμαστε στο παλιό Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας. Συγκεκριμένα το Καλιμάρμαρο στάδιο, το οποίο είναι ένα ιστορικό και εμβληματικό μνημείο της Αθήνας, μπορεί να συμβολήσει διάφορα σημαντικά χριστιανικά μηνύματα και αξίες, ιδιαίτερα όσον αφορά την επιμονή, την ενότητα, καθώς και την αδιάκοπη επιδίωξη της αριστείας και της τελειότητας στη ζωή. Ακολουθούν μερικοί προβληματισμοί. Αναλογιστείτε την επιμονή και την αντοχή. Οι αθλητές που αγωνίστηκαν στους αρχαίους και σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες ενσάρκωσαν τη χριστιανική αξία της επιμονής. Και σε αποσπάσματα της βίβλου όπως το Εβραίους κεφάλαιο 12 εδάφιο 1 ενθαρρύνει τους πιστούς να τρέχουν με υπομονή τον αγώνα που έχουν μπροστά τους. Όπως ακριβώς οι αθλητές που αγωνίζονται επιμελώς και με αφοσίωση για τους στόχους τους. Και ενότητα στην ποικιλομορφία. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες έφεραν κοντά αθλητές από διαφορετικά έθνη και πολιτισμούς, αντανακλώντας το χριστιανικό μήνυμα της ενότητας. Και στη βίβλο, το βιβλίο προς Γαλάτας κεφάλαιο 3 εδάφιο 28 τονίζει ότι εν Χριστώ δεν υπάρχει ούτε Ιουδαίος, ούτε εθνικός, ούτε δούλος, ούτε ελεύθερος, ούτε άνδρας, ούτε γυναίκα, γιατί όλοι είναι ένα εν Ιησού. Αυτή η ενότητα μπορεί να αντυχεί στο πνεύμα των αγώνων. Όπου εδώ ο ανταγωνισμός πραγματικά προάγει τη συντροφικότητα και τον σεβασμό μεταξύ διαφορετικών συμμετεχόντων. Υπάρχουν πολλά να μάθουμε από αυτό το μήνυμα. Η αφοσίωση των αθλητών στην προπόνηση και τον ανταγωνισμό τους μπορεί να παραλληλιστεί με το χριστιανικό κάλεσμα για την επιδίωξη της αριστείας σε όλες τις πτυχές της ζωής. Προς Κολοσσαείς, κεφάλαιο 3, εδάφιο 23, ενθαρρύνει τους πιστούς να εργάζονται ολόψυχα, ως για τον Κύριο και όχι για τους ανθρώπους. Υπενθυμίζοντάς μας να δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό λίγο περισσότερο και με αφοσίωση σε ό,τι κάνουμε. Όπως ακριβώς οι αθλητές που προετοιμάζονται, που προπονούνται σκληρά και μεθοδικά για μεγάλο χρονικό διάστημα για τους Ολυμπιακούς. Αυτό το στάδιο, με την πλούσια και σημαντική ιστορία του, μπορεί να μας θυμίζει τη σημασία της πολιτιστικής κληρονομιάς και την επίδραση της πίστης στον πολιτισμό. Όπως ακριβώς εξελίχθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, έτσι και η χριστιανική πίστη εξελίχθηκε μέσα στην ιστορία, επηρεάζοντας κοινωνίες και προωθώντας εξαιρετικά σημαντικές και ουσιαστικές αξίες αγάπης, ελπίδας και λύτρωσης. Δεν είναι σπουδαίο μήνυμα? Υπάρχει ένας πνευματικός αγώνας. Η εικόνα του αθλητικού ανταγωνισμού χρησιμοποιείται συχνά στις χριστιανικές διδασκαλίες για να περιγράψει το πνευματικό ταξίδι. Και στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, κεφάλαιο 9, εδάφια 24 έως 27, γίνεται λόγος για τον αγώνα δρόμου της πίστης με πειθαρχία και σκοπό και για το πώς οι αθλητές προετοιμάζονται για τους αγώνες τους. Είναι ένα καταπληκτικό στάδιο, γεμάτο μάρμαρα παντού.
απίστευτο. Αλλά ξέρετε, τα μηνύματα, για να τελειώσω, μπορούν να εμπνεύσουν τον στοχασμό τόσο για την ιστορική σημασία του σταδίου, όσο για τις διαχρονικές αξίες της χριστιανικής πίστης. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους.